Χταπόδι σε κρέμα ντομάτας, μοτσαρέλα και κρουτών. Και σαρακοστιανό και γκουρμέ. Δηλαδή, και θα είσαστε μέσα στο κλίμα των ημερών και θα εντυπωσιάσετε όμως. Κάνετε και το ζαμπούνι για κούλουμα. Μπράβο. Ναι. Και θα εντυπωσιάσετε τους συνδετημόνες σας, έτσι. Το κρουτό δεν είναι Μητροκάλης, Μαρία Ένεσλη και μαζί τους η Κατερίνα Ζελοκώστα. Καλώς τους. Καλημέρα. Τι κάνετε. Αύριο θα πούμε καλή σαρακοστή. Έτσι, μία μέρα πριν. Ναι. Έχεις εδώ πέρα, πάει ο Μάριος. Τον αντικατέσει εδώ το όμορφο κορίτσι. Να το αλλάξουμε λίγο το θέμα. Τέλεια. Καλά είσαι. Το Κατερινάκι το οποίο είναι πανέμορφο. Τι θα φτιάξουμε σήμερα. Θα φτιάξουμε αυτό που είπε η Ναταλία. Το γκουρμέ χταπόδι. Λόγω κειμερών. Να πω, να το φτιάξουμε. Να το φτιάξουμε, αλλά μην το φάμε γιατί θα είναι σαν πίνακα ζωγραφική. Α, τόσο καλά. Ναι. Για να δούμε τα υλικά και μετά θα μας πεις για τον πίνακα. Λοιπόν, έχουμε ένα χταπόδι από το Φλεριανό. Πάρα πολύ ωραίο. 300 γραμμάρια ντοματίνια Λουτσίας Φάρμ, ένα πράσινο μήλο ζαγορίν, μία κουταλιά ελληνικό μέλι μάνης, μία κουταλιά ξύδι, 4 κουταλιές ελαιόλαδο ελίκη από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Αιγίου. Έχουμε 60 γραμμάρια μοτσαρέλα, 3 φέτες ψωμί, πιπέρι και έχουμε και το θαλασσινό νερό Μεντιτεράνια Φλεριανός. Βέβαια. Το οποίο σε αυτό, μέσα, ναι, σε αυτό μέσα θα ξεπαγώσαμε το... Το χταπόδι, μας. Για να του δώσουμε ξανά ιόδιο. Έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα εδώ. Αυτά ήταν όλα τα υλικά. Αυτά είναι όλα πολύ τα υλικά. Ωραία. Απλά δεν έχουμε πάρα πολλά υλικά. Θα τέλεια. Δώσουμε μια άλλη νότα στο χταπόδι το ψητό. Έτσι, λίγο για να αλλάζουμε τις γεύσεις. Να έχουμε ποικιλία. Κατερίνα, εσύ με τα θαλασσινά πώς τα πας, ξέρεις. Τ' αρέσουνε. Μαγειρεύει εδώ ο κύριος Δημητροκάλης. Βεβαίως, θα τα πούμε όλα. Λοιπόν, πριν. Εμείς έχουμε βάλει το χταπόδι αυτό, το έχουμε ξεπαγώσει στο νερό το θαλασσινό. Χταποδάρα βλέπω. Έτσι, βλέπουμε, τεράστιο. Πολύ ωραίο. Εξαιρετικά προϊόντα του Φλεριανού. Ναι. Μύλια, καβούρι, ό,τι έχει να κάνει με τη θάλασσα, έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, το βάλαμε μέσα και θα το αφήσουμε ελάχιστα, επειδή μπορούμε να βάλουμε και λίγο θαλασσινό νερό μέσα, ναι. Και να μην βάλουμε αλάτι. Και θα το βράσουμε για 45-50 λεπτά για να μαλακώσει. Περίπου. Ναι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Θα πάρουμε μερικά ντοματίνια. Ναι. Αυτά τα ντοματίνια θα τους ρίξουμε μέσα στο τηγανάκι μας λίγο ελαιόλαδο. Θα τα πω να ξέρεις αυτά τα ντοματίνια και μ' αρέσουν στο φαγητό, δίνουν άλλη αίσθηση. Και θα τα πάρουμε, θα τα ρίξουμε εδώ. Αυτά τα έχουμε πρώτα ξεφλουδίσει λίγο. Α, γιατί τα ξεφλουδίζεις, τα ξεφλουδίζουμε. Εγώ τα βάζω πάντα με τη φλούδα. Τα ξεφλουδίζουμε λίγο. Τώρα αυτά εγώ τα έβαλα με τη φλούδα γιατί... Ναι. Γιατί όμως, για πες μας. Τα ξεφλουδίζουμε λίγο γιατί δεν θέλουμε να καεί το εξωτερικό μέρος. Θέλουμε ίσα ίσα να μαλακώσουν λίγο. Ουσιαστικά κάνουμε ένα γκασπάτσο. Τι είναι το γκασπάτσο. Το γκασπάτσο είναι μια κρύα σάλτσα ντομάτα. Ωραία. Τώρα δεν είναι καλοκαίρι, θα κάνουμε λοιπόν μια ωραία. Διαλύομαι. Ναι. Διαλυθήκαν όλα. Ακούσαμε για γκασπάτσο και διαλυθήκαν. Θα τα αφήσουμε για 2-3 λεπτά ίσα ίσα να καραμελώσουν λίγο. Να μαλακώσουν. Έτσι, να μαλακώσουν λίγο. Θα πάρουμε το χταπόδι μας. Πάρτε αυτό. Καλέ δεν κάηκες. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, και πάρουμε. Θα το βάλουμε, θα το κόψουμε σε κομμάτια. Ωραία. Και θα το βάλουμε στο αντικολλητικό τηγάνι να το σχαρώσουμε λίγο. Δηλαδή... Τύπου ψητό. Τύπου ψητό. Αυτό δεν είναι σχαρώσουμε. Ναι. Δεν χρειάζεται ούτε λάδια, ούτε τίποτα. Θα το βάλουμε λίγο να σχαρώσει. Ωραία. Αν θέλουμε. Οπότε μαζί με το χταπόδι φτιάχνουμε και τη σάλτσα, ναι. Μας. Τι θα κάνουμε τώρα. Θα πάρουμε το... Ποιο, το μούλτι. Το μούλτι. Ωραία. Ξαναβάλω αυτό. Ναι. Και θα πάρουμε... Λοιπόν. Ωραία, βάζεις τα ντοματίνια. Να κλείσουμε λίγο τις φωτιές, μην πάρουμε φωτιά εδώ πέρα. Όχι, δεν θέλω να μπουρλωτιάσουμε, ναι. Λοιπόν, θα ρίξουμε... Τι άλλο. Θα ρίξουμε μία... Λίγο μέλι. Αχ, το μέλι, τι ωραίο! Έχουμε αυτό το εξαιρετικό. Αυτό ισορροπεί την οξύτητα με τα ντοματίνια, το μέλι. Κοίτα. Α, εντάξει, να σου πω κάτι. Μέλι μάνης. Κι εγώ αυτό περιμένω. Εξαιρετικό. Καλά, Ξέρω προϊόντα να αγοράζονται. Λίγο ξυδάκι, γιατί θέλω να δώσουμε ένα γλυκόξινο χαρακτήρα. Μ' αρέσεις. Έτσι. Λίγο ελαιόλαδο ελίκη. Ναι. Πολύ λίγο. Λίγο. Και. Τόσο όσο. Αλατάκι, πιπεράκι. Δεν.
Θα βάλουμε αλατάκι πιπεράκι. Ναι, θα βάλουμε αλατάκι πιπεράκι. Πιάσε λίγο το. Ωραία. Το αλάτι. Θα βάλουμε και το πιπεράκι μας. Ναι. Και μετά θα προσθέσουμε ελάχιστο, μα πολύ λίγο, από το νερό που βράσαμε το χταπόδι. Τέλεια. Μου είσαι λίγο πεσμένο σήμερα, σε έχει πειράξει κανένας? Όχι. Εδώ βλέπω. Έχω αρχίσει και προβληματίζομαι. Γιατί διότι όλοι φοράνε στολές, όλοι φοράνε. Ωραία, να σου φέρω και σαν κάτι να βάλεις. Εμείς είμαστε λίγο. Μια περούκα, κάτι βρε παιδί μου. Α, σου βάλω μια παιδιά. Αυτή βρήκα εύκαιρη. Θα σου βάλω μια τέτοια. Θα έλεγα πώς το λένε αυτό, αλλά δεν μου επιτρέπεται στην τηλεόραση. Δεν θέλω να μου είσαι στενοχωρημένο επειδή τέθηκε μασκαρά. Δεν θέλω. Περίμενε. Λοιπόν, κάναμε ένα ωραίο γκασπάτσο λοιπόν εδώ. Έτσι. Ωραία. Εγώ το έχω βάλει μέσα σε ένα μπιμπερό. Και τώρα, αφού έχει χαρώσει λίγο το. Ωραία. Μέσα στο τηγανάκι εντωμεταξύ έχουμε πάρει λίγο ψωμί. Εγώ έχω φτιάξει ένα ψωμί στο εστιατόριο, λίγο μαύρο. Είναι με μελάνι της σουπιάς φτιαγμένο. Α, ωραία. Το κόβουμε και καθαρίζουμε λίγο τις άκρες και το κόβουμε σε μικρά ζαράκια. Θα το βάλουμε στο τηγάνι και θα το μελάχιστο ελαιόλαδο και θα το κάνουμε κρουτόν. Α, εδώ κρουτόν είναι αυτά. Είναι κρουτόν από λευκό και από μαύρο ψωμί. Τέλεια. Έτσι. Τέλεια. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε λίγο την. Τώρα θα φτιάξουμε τον πίνακά μας. Θα πάρουμε λοιπόν λίγο την σάλτσα που έχουμε κάνει εκεί, τον γκασπάτσο, και θα το. Και ελαφριά σαλτσούλα, τέλεια. Να το κουνήσω. Να το κουνήσουμε πρέπει. Ναι, φέρε εδώ να το κουνήσω εγώ. Όχι, να το βγάλουμε έτσι. Αχ, ωραία. Να σου πω κάτι. Αυτό είναι ωραίο και για σώση έτσι συνοδευτική. Που βουτάς το ψωμάκι. Ναι, βέβαια. Δεν μπορεί. Είναι ένα γλυκόξινο χαρακτήρα και είναι πάρα πάρα πολύ ωραίο. Έτσι. Ναι, ναι, για να το μιλήσω. Λοιπόν, αυτά έχουν σχαρώσει. Αχ, σχαρώσαν αυτά, ψήθηκαν δηλαδή. Θα τα ακουμπήσουμε πολύ ωραία. Μέσα στο. Κοίτα πώς μυρίζει ωραία. Τέλεια. Είναι αυστηρός. Σαν καθηγητής. Μέσα εκεί. Μέσα όσο εκεί. Χρειάζεται. Εδώ. Ξεχάσαμε να βάλουμε λίγο το μήλο, το πράσινο, λίγο μήλο ζαγορίν. Το οποίο το έχω βάλει βέβαια. Α, βάζουμε και μιλαράκι. Ναι, ναι, λίγο μήλο. Ωραία. Με τα αυτά εδώ ξεχάσαμε το. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, το είπες τώρα. Λοιπόν, μια χαρά. Βάλαμε λοιπόν τα ζαγορίν, τα οποία είναι στα 100 χρόνια, γιορτάζουν φέτος και έπρεπε να τα θυμηθούμε λίγο. Ωραία. Βάλε κάτι. Λοιπόν, κάτω, όχι, όχι, έχουμε κι άλλα. Έχουμε κι άλλα. Α, έχουμε κι άλλα, να βάλουμε. Εδώ έχουμε μια εξαιρετική μοτσαρέλα βουβαλίσια. Τέλεια. Κοίτα πώς. Πρέπει να τη δοκιμάσεις αυτή μετά. Καλέ, όλο θα το δοκιμάσω. Λοιπόν, θα κόψουμε κύβους από αυτήν. Διαφορετική πρόταση. Μπράβο. Γιατί και έχουμε συνηθίσει μόνο ή ψητό ή βραστό ή με λαδολέμονο. Και θα το τοποθετήσουμε εδώ. Ωραίο. Θα πάρουμε και λίγο τα κρουτών μας. Βάλε και κρουτονάκια μπόλικα. Αυτά τα σχαρώνουμε ένα τα κρουτών άσπρο, εκεί ένα που. Μαύρο. Πώς τα κάνουμε κρουτών? Θα βάζουμε σε ελάχιστο ελαιόλαδο στο τηγάνι. Α, θα τα βάλω. Για 2-3 λεπτά. Ναι. Και μόλις γίνουν κροκάν. Έτσι. Κατέρινα, θα φτιάξει μερικά ακόμα. Ναι. Μπράβο, Κατέρινα. Λοιπόν, κοίτα εδώ τώρα τι έχουμε κάνει. Έχουμε βάλει. Έχει φτιάξει τον πίνακα, ζωγραφική. Έχουμε φτιάξει τον πίνακα. Άντε να τον χαλάσουμε. Είπαμε λοιπόν. Τι κάναμε? Να ανακεφαλαιώσουμε. Μέσα εκεί, επειδή ξεχάσαμε το μήλο. Βάλαμε τα ντοματίνια, τα Lucia's Farm, εξαιρετικά ντοματίνια από την, ναι, από τη Μακεδονία, τα οποία είναι πολύ γλυκά, ζουμερά. Βάλαμε λίγο μήλο ζαγορίν, ωραία, έτσι πράσινο μήλο, mm-hmm, και μετά ρίξαμε μέσα λίγο μέλι, λίγο ξύδι, λίγο ελαιόλαδο και λίγο από το ζουμί βράσαμε αυτό το εξαιρετικό χταπόδι του Φλεριανού. Έτσι. Καταπληκτικό. Τα φρουλάραμε όλα. Τα φρουλάραμε, και μ' αρέσει έτσι όπως το λες. Ναι, είναι φρουλάρε. Λοιπόν, κάναμε μια ωραία, ένα ωραίο ζεστό γκασπάτσο. Σχαρώσαμε το βραστό χταπόδι. Ωραία. Το τοποθετήσαμε μέσα και μετά λίγη μοτσαρέλα, λίγα κρουτών. Και είναι έτοιμο έτσι, το πιάτο. Βάζουμε και λίγο δεντρολίβανο το οποίο αρωματίζει πάρα πολύ ωραία. Ωραία, το. Βάλει και το δεντρολίβανο. Και μια. Λίγο. Τι. Πάντα. Τι. Στο τέλος, λίγο ομό. Γιατί κάνει καλό. Ελαιόλαδο. Και δώσαμε μία άλλη έτσι πρόταση. Μπράβο, Νίκο. Είναι πάρα πολύ ωραίο, διαφορετικό. Λοιπόν,
Τώρα μπορεί να μην το φάμε, μπορούμε να καθόμαστε να το βλέπουμε. Αυτό, θα καθόμαστε και θα το βλέπουμε. Ναταλία, θα καθόμαστε, να το βλέπουμε και θα το απολαμβάνουμε. Λοιπόν, ωραία. Η Κατερίνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Νίκο Δημητροκάλη και τα παιδιά.